σε αυτό το βίντεο θα παίξουμε για να πάρουμε το Trophy Box στα 3.000. Βλέπετε είμαστε πάρα πολύ κοντά. Μπαίνουμε πρώτο μάτς. Οκ, χάσαμε. Ξεκινάμε τώρα το δεύτερο μάτς. Μπήκα Brawl Arena γιατί αν πάρουμε 16 κύπελα θα πάνε στο box. Ο δικός μου έβαλε Surf για κάποιο λόγο, δεν είναι άλλο Surf. Level 6, 2v3 παίζουμε, λογικό να χάσουμε, ρε. 2-10. Δεύτερο game μπήκαμε Eve. Τώρα άμα νικήσουμε θα πάρουμε μερικά για το box. Άμα χάσουμε, χάσαμε. Δεν πήγε καθόλου καλά. Gem Crab με Fang. Φτάνουμε τα 2.921. 3, 2, 1, 2.933. Γαμώ τους κλόνς ρε φίλε, γαμώ τους κλόνς, δεν συγκεντρώνονται ρε φίλε. Και συνεχίζουμε στο νοκάουτ. Αυτή τη φορά έχουμε έναν Edgar που κάθεται αφικέει εκεί κάτω. Τώρα μπαίνουμε Brawl Ball με Doug. Ωραία, τώρα είμαι Power 11. Είδαμε γρήγορο ήταν αυτό. Μπαίνουμε ακόμα ένα. Ο Frank σαν το μαλάκα ρε φίλε πατάει ένα hyper, έρχεται. Μπήκαμε και ένα knockout ακόμα με Kit. Μπήκαμε και Brawl Ball με Dynamite. Έχουνε Morty, έχουνε Vivi, Willy. Όλοι να με πρίξουνε ρε. Ναι ρε, μπράβο. Άχρηστη. Φτάσαμε τα 2.962. Μπήκαμε ένα Brawl Ball. Τέσσερα. Πήραμε τώρα 8-bit. Φτάσαμε 20 κύπελα μακριά. Τώρα μπήκα ένα game Grom Power 7. Αλλά είναι και ένα game μακριά από το 1100. Αν νικήσουμε δηλαδή θα είναι η πρώτη φορά για 1100 randoms και Power 7. Here comes the big move! Tessera.
το 9. Έλα. Ναι ρε φίλε, 1100 γκρομ.